Κάτσε να βγάλω τέτοια γιατάκια. Ποιος το σκέφτεται? Είναι ωραίες στιγμές, Πες το μου Έξι. Τράβα μια φωτογραφία. Το κομμάτι που είναι με τον Βάζελο εκεί πέρα, τους τρίτους θα το φάει ο Λάκης. Γαμώ το Βάζελο σου γαμώ. Εκεί που σου... Νομίζω ότι το έκανα καλά, εντάξει. Μια χαρά είναι, μια χαρά. Εκεί... Καταλαβαίνετε ότι μπορούσε να ακούσει. Ναι. Κάτσε να πω το πρώτο έλα ρε πολύ, πάμε να πάμε. Κάντε άμα είναι τα δύο φορά είναι πάρα πολλά. Ναι, τα πάντα όλα. Είναι δίπλα στην άψη.